Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, το ταξίδι του 41ου Φεστιβάλ της ΚΝΕ και του Οδηγητή κορυφώνεται σήμερα εδώ με αυτή τη συγκλονιστική πολιτική συγκέντρωση και ανοίγει πανιά προς τη συμπλήρωση 50 χρόνων μιας συναρπαστικής διαδρομής που θα γιορτάσουμε όλοι μαζί την επόμενη χρονιά. Με την υπόσχεση το φεστιβάλ μας να ταξιδέψει σε νέες θάλασσες, να αγκαλιάσει ακόμα περισσότερο τις αγωνίες της νέας γενιάς, κρατώντας σταθερή την πηξίδα του, την νεανική του ορμή και την ιστορία του. Όλα δηλαδή αυτά που το καθιστούν το μεγαλύτερο πολιτικό και πολιτιστικό γεγονός της χώρας. Με ιδιαίτερη χαρά καλωσορίζουμε στο φεστιβάλ μας τις αντιπροσωπείες 29 κομμουνιστικών νεολαιών και αντιπεριαλιστικών οργανώσεων από όλο τον κόσμο και τον πρόεδρο της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Δημοκρατικών Νεολαιών. Επίσης, καλωσορίζουμε συνδικαλιστές από τη Γαλλία που με τις απεργίες τους απέδειξαν πως όταν στο δρόμο μιλάει ο λαός, γεννιούνται παντού πόλεις του φωτός και αποκάλυψαν πως ο δίθεν εργασιακός παράδεισος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι εφιάλτης για τους εργάτες και ας τον λιβανίζουνε η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ. Από το φεστιβάλ μας στέλνουμε δυνατό μήνυμα διεθνισμού. Με την κοινή μας πάλι, με τους λαούς όλου του κόσμου, μπορούμε να σαρώσουμε το σύστημα της εκμετάλλευσης και των πολέμων, να χτίσουμε την κοινωνία του μέλλοντος, τη σοσιαλιστική κομμουνιστική. Εκ μέρους του Κεντρικού Συμβουλίου της ΚΝΕ, χαιρετίζουμε τους εκατοντάδες χιλιάδες νέους και νέες που αυτό το τριήμερο, αλλά και όλους τους προηγούμενους μήνες, σε όλη τη χώρα, έδωσαν με τη συμμετοχή τους ζωντάνια και ενθουσιασμό στις πολύμορφες εκδηλώσεις μας. Χαιρετίζουμε τους συντρόφους και φίλους του κόμματος και της ΚΝΕ που δούλεψαν για την επιτυχία του φεστιβάλ, μετατρέποντάς το σε μια νεανική γιορτή, σε γιορτή της ελπίδας και του αγώνα για μια καλύτερη ζωή. Αυτή τη ζωή που δεν δεχόμαστε να βουλιάζει στις λάσπες, να καίγεται κάθε καλοκαίρι, να χάνεται στη σύγκρουση δύο τρένων στα Τέμπη, να πετιέται στη θάλασσα με κτηνώδη τρόπο όπως το λιμάνι του Πειραιά, να αφαιρείται από το μαχαίρι Ναζί με του κράτους την ανοχή, να κακοποιείται βάναυσα όπως επαναλήφθηκε χθες με τη βίαιη σύλληψη εργαζόμενου διανομέα από λιμενικούς στη Χαλκίδα. Δεν πρόκειται για μεμονωμένα περιστατικά, αλλά για κρίκους στην αλυσίδα της βαρβαρότητας του συστήματος που μας πνίγει. Αυτό το αίσθημα της ασφυξίας, της αβεβαιότητας, ενός κλειού που σφίγγει γύρω μας, είναι κοινό για χιλιάδες εργαζόμενους και νέους. Γι' αυτό είναι και πιο δυνατή από ποτέ η κραυγή χιλιάδων νεανικών φωνών στις μεγαλειώδεις φετινές κινητοποιήσεις. Τα κέρδη τους ή οι ζωές μας. Δεν είναι απλά ένα σύνθημα. Έγινε βίωμα, υπόσχεση να μην συνηθίσουμε στο έγκλημα, να μην συμβιβαστούμε με ένα κράτος εχθρικό για το λαό, με μια πολιτική που μετρά κέρδη και ζημιές, θυσιάζοντας δικαιώματα, όνειρα και ζωές. Που βάφει μαύρο το χάρτη όλης της χώρας από τις τάχτες και τις λάσπες. Που βαφτίζει ελεύθερη επιλογή, τη σύγχρονη σκλαβιά, τις 13 ώρες δουλειά κάθε μέρα, την ανήλικη και απλήρωτη εργασία, την εργασιακή περιπλάνηση. Που χτίζει αδιαπέραστα ταξικά τείχη και εμπόδια στο δικαίωμα στη μόρφωση, στις σπουδές, στην πρόσβαση στον πολιτισμό και τον αθλητισμό, στη δημιουργική αξιοποίηση του ελεύθερου χρόνου, στη φθηνή και αξιοπρεπή στέγη, στη δημιουργία οικογένειας από τα νέα ζευγάρια. Που κλέβει δικαιώματα από τους πολλούς για να μοιράζει ευκαιρίες σε λίγους, ακάλυπτες επιταγές πως δήθεν η ανάπτυξη θα είναι για όλους, όπως τον τουρισμό που οι ξενοδόχοι κολυμπάνε στο χρήμα και οι εργαζόμενοι κολυμπάνε για να σερβίρουν.
Καμία ελευθερία δεν προσφέρει ο καπιταλισμός, παρά μόνο τον πιο στιγνό εκβιασμό και καταναγκασμό να ζούμε για να δουλεύουμε, να παράγουμε όλο τον πλούτο για να τον κλέβουν μια χούφτα παράσιτα. Αυτό το μέλλον δεν μας αξίζει. Οι νέοι και οι νέες έχουν άλλη επιλογή. Να συναντηθούμε στο σωματείο, στο φοιτητικό σύλλογο, στη μαθητική κοινότητα, στους μαζικούς φορείς, για να κερδίσουμε μέσα από τη συλλογική διεκδίκηση ανάσας ανακούφισης, όπως το έκαναν οι φοιτητές με τη μεγάλη νίκη της Πασουδαστικής για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Να κάνουμε τα όνειρα και την οργή μας δύναμη αγώνα και ανατροπής. Μόνο έτσι θα γεννούνε τα σκοτάδια λάμψη. Γιατί αυτό που μετράει τελικά δεν είναι ο συμβιβασμός με την κατάσταση, αλλά το τι κάνουμε για να την αλλάξουμε. Γι' αυτό τα μέλη της ΚΝΕ επιλέγουμε να κάνουμε πράξη το σύνθημα «Μόνο ο λαός σώζει το λαό», να οργανώνουμε την αλληλεγγύη για τη διεκδίκηση, όπως εκατοντάδες ΚΝΙΤΕΣ από την Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη, τη Θεσσαλία, που συνδράμουν έμπρακτα όλες αυτές τις μέρες τους πληγέντες. Το ίδιο το φεστιβάλ έχει γίνει μια μεγάλη συγκέντρωση αλληλεγγύης και η ανταπόκριση στο κάλεσμα της ΚΝΕ για συλλογή ειδών πρώτης ανάγκης είναι συγκινητική. Επιλέγουμε μια ζωή στον πόη των ανθρώπων και όχι στα μέτρα της μιζέριας και των αντοχών της οικονομίας τους. Επιλέγουμε να χαιρόμαστε την πραγματική ζωή, να αγωνιζόμαστε για να την ομορφύνουμε και όχι να φτιάχνουμε ένα ψηφιακό κλουβί, μια εικονική πραγματικότητα για να κλειστούμε μέσα. Πόσο μάλλον να αναζητούμε τη φυγή στον εφιάλτη των ναρκωτικών και των εξαρτήσεων. Επιλέγουμε να πολεμάμε μαζί με το οργανωμένο κίνημα, το τέρας του φασισμού και το καπιταλιστικό σύστημα που τον γεννά. Το χρωστάμε στον Παύλο Φίσα, που δολοφονήθηκε πριν 10 χρόνια από την ναζιστική εγκληματική Χρυσή Αυγή. Επιλέγουμε να συμμετέχουμε σε μια οργάνωση εθελοντών επαναστατών με στόχο να αλλάξουμε τον κόσμο και όχι σε κόμματα συστημικά, αρχηγοκεντρικά, σε κόμματα των followers και των περαστικών που καταντούν θυγατρική αμερικανοθρεμένων εφοπλιστών, γιατί εκεί τους οδηγεί μαθηματικά η όλη διαδρομή τους. Τελικά, επιλέγουμε μέσα σε έναν αρνητικό συσχετισμό να παλεύουμε για την ανατροπή του, να ενισχύουμε το ρεύμα αμφισβήτησης της κυρίαρχης πολιτικής, να οργανώνουμε τη λαϊκή αντεπίθεση για την κοινωνία της πραγματικής ελευθερίας, τον σοσιαλισμό-κομμουνισμό. Αυτή την περήφανη και όμορφη επιλογή καλούμε κάθε νέο και νέα να την κάνει απόφαση για τη δική του ζωή. Οι σημερινές πολύ μαζικές εκδηλώσεις του φεστιβάλ να γίνουν το έναυσμα για να το τολμήσουν ακόμα περισσότεροι. Χαιρετίζουμε τους εκατοντάδες νέους που πυκνώνουν τις γραμμές μας αυτές τις μέρες με πρωτοπόρες τις οργανώσεις της Δυτικής Αθήνας και του Πειραιά εδώ στην Αττική. Ανακοινώνουμε από αυτό το βήμα την έναρξη πανελλαδικής άμυλας μεταξύ των οργανώσεων της ΚΝΕ για την οργάνωση νέων μελών και την αύξηση της διακίνησης του περιοδικού μας του οδηγητή με ορίζοντα τις κεντρικές εκδηλώσεις του 50ου Φεστιβάλ το 2024. Μπορούμε να φτάσουμε και να συζητήσουμε με χιλιάδες νέους και νέες που μοιραζόμαστε κοινές ανησυχίες και όνειρα, να συναντηθούμε στους αγώνες και τις πολιτικές μάχες που έρχονται. Στις δημοτικές και περιφερειακές εκλογές, στις 8 του Οκτώβρη, να γεμίσουν οι κάλπες με τα ψηφοδέλτια της λαϊκής εισπύρωσης. Περισσότεροι νέοι και νέες να το τολμήσουν για να πάμε αλλιώς, να εκλέξουμε περισσότερους αγωνιστές στις περιφέρειες και στους δήμους. Καλούμε στο βήμα του φεστιβάλ τον σύντροφο Γιάννη Πρωτούλη, μέλος του πολιτικού γραφείου της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ και υποψήφιο Περιφερειάρχη Αττικής με τη λαϊκή συσπήρωση.